Έχουν προμηθευτεί, απλώς ζητάμε να γνωμοδοτήσει για το πεδίο της εφαρμογής. Πάμε και στον κύριο Παπαδόπουλο. Ναι, στον κύριο Παπαδόπουλο, σε εσάς πού βρίσκεται το θέμα του απορρίτου? Να σας εξηγήσω. Στην δική μας περίπτωση, όταν εκδόθηκε η σχετική υπουργική απόφαση, σπεύσαμε να προσφύγουμε στην Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, η οποία ήδη εξέδωσε γνωμοδότηση σε ό,τι αφορά τους δικηγόρους και αποσαφήνισε ότι οι δικηγόροι δεν υπάγονται στο πεδίο εφαρμογής της σχετικής εξουσιοδοτικής διάταξης και άρα ως προς αυτούς στερείται νομίμου ερίσματος η υπουργική απόφαση. Διότι η σχέση που συνδέει τον δικηγόρο με τον εντολέα του είναι μια σχέση κατεξοχήν εμπιστοσύνης και για το λόγο αυτό ο εντολέας του δικηγόρου δεν είναι καταναλωτής και αντιστοίχως ο δικηγόρος δεν είναι προμηθευτής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το POS κατά την συνήθη συναλλακτική πορεία προσυδειάζει στις σχέσεις μεταξύ προμηθευτών και καταναλωτών. Εκεί δηλαδή που η συναλλαγή είναι στιγμιαία, χέρι με χέρι, θα σας εξηγήσω, εκεί που η συναλλαγή είναι στιγμιαία, χέρι με χέρι και εκ του νόμου πρέπει να υπάρχει άμεση καταβολή του ανταλλάγματος, του τιμήματος. Αντιθέτως, στην περίπτωση του δικηγόρου, στην περίπτωση του δικηγόρου, η σχέση είναι διαρκής. Η σχέση δικηγορικής εντολής είναι διαρκής. Συνεπώς, δεν παρίσταται αυτή η ανάγκη της άμεσης καταβολής. Για το λόγο αυτό, η υποχρεωτική και σε όλους επιβολή του μέτρου είναι προβληματική. Σε συνδυασμό και με κάποια άλλα δεδομένα, τα οποία φαίνεται ότι παραγνωρίστηκαν πλήρως. Όπως επί παραδείγματι, ότι αυτή τη στιγμή από τους δικηγόρους της Αθήνας, 7.000 δικηγόροι δεν έχουν απολύτως καμία παράσταση ενώπιον δικαστηρίου το 2017, το 2016, το 2015, το 2014. Επ' αυτών επιβάλλεται υποχρεωτική τοποθέτηση POS. Ως επίσης επιβάλλεται ασχέτως του κύκλου εργασιών που έχουν. Πειράζει, αν δεν έχετε να δηλώσετε κάτι, δεν θα δηλώσετε τίποτα. Θέλω να πω το εξής. Ότι η εξίσωση των POS καταλήγει μονοσήμαντα σε έναν κερδισμένο. Και αυτός είναι οι τράπεζες. Κατά τα λοιπά, η επιβάρυνση των συναλλαγών επιβαρύνει την οικονομία συνολικά, επιβαρύνει και τους δικηγόρους, τους επαγγελματίες που βάζουν το POS, επιβαρύνει και τους καταναλωτές οι οποίοι είναι οι αποδέκτες των υπηρεσιών. Ναι, αλλά είναι ένα εργαλείο κατά της φοροδιαφυγής όμως, κύριε Παπαδόπουλε. Αυτό είναι το σημαντικό και αυτή είναι και η λογική αυτή του μέτρου. Αυτή ήταν η λογική. Εμείς ισχυριζόμαστε ότι η λογική αυτή είναι απολύτως ψευδεπίγραφη, διότι, για δύο λόγους. Πρώτον, διότι και μόνον η ύπαρξη τοποθέτηση ενός POS σε ένα δικηγορικό γραφείο δεν μπορεί να αποτρέψει εκ των πραγμάτων μία μη δηλούμενη συναλλαγή. Αφενός, αφετέρου, δεν καθίσταται υποχρεωτική η χρήση του. Παραμένει προαιρετική η χρήση του για τον καταναλωτή. Αντιθέτως, αποτελεσματικό μέτρο κατά της φοροδιαφυγής ήταν και παραμένει η χρησιμοποίηση τραπεζικού εμβάσματος σε συναλλαγές πάνω από ορισμένο ποσό, οι οποίες δεν έχουν. Ασφαλώς ισχύει. Μα ακριβώς επειδή ισχύει, εξηγούμε ότι η τοποθέτηση ενός μέτρου που κατά τα λοιπά είναι προαιρετικής χρήσης για τους συναλλασσομένους δεν αντιμετωπίζει το φαινόμενο της φοροδιαφυγής. Κοιτάξτε, απ' την άλλη, εσείς με τι τρόπο θα δηλώνετε τα εισοδήματά σας? Ούτε το επιτυχία. Εσείς είστε που καταγγέλλεστε συνήθως. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες έχουν μπει στο στόχαστρο, το ξέρουμε όλοι. Δικαίωση ή αδίκως. Δικαίωση σε ένα βαθμό, αδίκως σε ένα μεγαλύτερο βαθμό, γιατί έχουν τσουβαλιαστεί όλοι ως κλέφτες, απατεώνες, φοροφυγάδες κτλ. Και τους έχουν ξεκουρώσει ανελαίητα. Και με την φορολογία και με τις εισφορές. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Αναφέρθηκε και ο Πρωθυπουργός σε αυτό. Με ποιο τρόπο λοιπόν θα φορολογήσετε εσείς? Τι αποκαλύπτεται από αυτό που πολύ σωστά περιγράφεται? Ότι απ' τη μια υπάρχει ένας κοινωνικός αυτοματισμός σε βάρος των ελευθέρων επαγγελματιών, ο οποίος καλλιεργείται πιθανώς τεχνιέντος από συγκεκριμένους κύκλους, χωρίς όμως να υπάρχει συγκεκριμένη απόδειξη επ' αυτού, διότι πράγματι όποιος συλλαμβάνεται φοροδιαφεύγων αντιμετωπίζει τις συνέπειες του νόμου. Είναι σαφές. Απ' την άλλη όμως, ενώ το ένα σκέλος της εξίσωσης αυτής είναι υποθετικό, αυτό το οποίο είναι απολύτως πραγματικό είναι η δημευτική πολιτική σε επίπεδο και φορολογικού και ασφαλιστικού έναντι των ελευθέρων επαγγελματιών. Όταν η συνολική επιβάρυνση, φορολογική και ασφαλιστική, υπερβαίνει το 80% του εισοδήματος, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι απολύτως σαφές. Είναι η φυγή νέων επιστημόνων ελευθέρων επαγγελματιών στο εξωτερικό,
Να σας δώσω ένα νούμερο ότι στον πρώτο χρόνο εφαρμογής του νόμου Κατρούγκαλου, που επέβαλε, θυμίζω, ασφαλιστικές εισφορές στους δικηγόρους Αθηνών, θα πω 37,95%, υπήρξαν 78.360 διακοπές εργασιών. Αυτομάτως. Αυτό σε ένα χρόνο. Είναι ο πρώτος χρόνος εφαρμογής. Αυτό είναι ένα σκληρό αριθμητικό δεδομένο. Κύριε Παπαδόπουλε, και δεν μπορούμε να αγνοούμε την πραγματικότητα αυτή. Από την άλλη, σου λέει, μας εκδικείται αν την αγνοούμε. Σου λέει ότι έχουμε capital controls. Πώς θα σας πληρώνει ο πελάτης? Μέσω τραπέζης? Πώς θα σας πληρώνει? Ξαναλέω. Δεν έχουμε μετρητό πια. Είναι απολύτως ευχερές πλέον, ακόμη και με απλή εφαρμογή κινητού τηλεφώνου, να υπάρξει μεταφορά τραπεζικού εμβάσματος. Που δεν έχει επιβάρυνση επί της συναλλαγής. Είναι και για τα δύο μέρη. Στην ίδια τράπεζα γίνεται δεν χωρίς κόστος. Ακριβώς. Γίνεται πολύ εύκολα μέσω κινητού τηλεφώνου. Από την άλλη, το μέτρο παραμένει προαιρετικής εφαρμογής. Δηλαδή, εάν κάποιος θεωρεί ότι με τον τρόπο αυτό μπορεί να διευκολύνει ή να εξασφαλίσει πληρωμές, ασφαλώς μπορεί να το βάλει. Ασφαλώς μπορεί να το βάλει. Και αυτό κρυσιολογήθηκε.